Για διασκέδαση. Για ταξίδια. Το περιβάλλον. Για το πανεπιστήμιο. Ακούς APFM. Εδώ, ακούς τα πάντα. Web Radio EAP. Το ελληνικό ανοιχτό πανεπιστήμιο είναι κοντά σου. Καλησπέρα σας και πάλι. Είμαστε εδώ στο Web Radio EAP και στη μέσα αυτή τη συχνότητα 90,4 στον APFM και εκπέμπουμε ακόμα από την έκθεση καινοτομίας. Και είναι μαζί μου δύο κύριοι, ο κύριος Τσιλίρας Ανδρέας και ο κύριος Γιώργος Σάλης, που έχουν το περίπτερο 52 από την εταιρεία Mosaic Πολιτισμός και Δημιουργικότητα. Θέλετε να μου μιλήσετε γι' αυτό? Καλημέρα καταρχήν. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Λοιπόν, τι είναι το Mosaic? Είναι μια καινούργια κοινωνική επιχείρηση. Έχει περίπου 7 μήνες ζωής. Ξεκίνησαμε τον περασμένο Σεπτέμβριο. Και ο στόχος μας είναι, το βασικό μας αντικείμενο είναι η δημιουργική και πολιτιστική οικονομία. Πώς δηλαδή μπορούν οι άνθρωποι που ασχολούνται είτε με τον πολιτισμό είτε ευρύτερα με τα δημιουργικά επαγγέλματα να βοηθηθούν να αποκτήσουν καινούργιες γνώσεις, τεχνογνωσία που θα τους βοηθήσει, μια ιδέα που έχουν ή ένα αντικείμενο στο οποίο ήδη να μπορέσει να πάει παραπέρα, να έχει εξωστρέφεια, να μπορούν να βρουν συμμάχους και όλο αυτό να γίνει με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Πολύ ενδιαφέρον πραγματικά, γιατί απευθύνεστε και σε καλλιτέχνες, φαντάζομαι, και σε όλα αυτά τα εναλλακτικά επαγγέλματα. Ακριβώς. Σε όλους τους ανθρώπους που δημιουργούν. Γι' αυτό επιμένουμε πολύ στο δημιουργική οικονομία. Σαφώς τους καλλιτέχνες. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι σε όλους τους κλάδους. Μπορεί να είναι αρχιτέκτονες, μπορεί να είναι σχεδιαστές, μπορεί να είναι άνθρωποι της πληροφορικής. Που κάνουν κάτι πραγματικά δημιουργικό. Πολύ ωραίο. Και ταιριάζει πάρα πολύ και με την έκθεση καινοτομίας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι που καινοτομούν πραγματικά. Ακριβώς. Και αν περάσουμε το περίπτερό σας, τι μπορούμε να δούμε? Μπορούμε να. Καταρχήν θα συζητήσουμε, θα δούμε τις ιδέες σας, θα δούμε τι ακριβώς κάνετε, τι ακριβώς χρειάζεστε και θα μπορέσουμε να βρούμε λύσεις και να σχεδιάσουμε λύσεις και δράσεις οι οποίες θα σας βοηθήσουν στο πώς θα προχωρήσετε. Μπορούμε να δούμε από αρχικές ιδέες που είναι ακόμα στο χαρτί μέχρι επιχειρήσεις οι οποίες ήδη λειτουργούν στο κλάδο αυτό και χρειάζονται κάτι πάρα πολύ εξειδικευμένο. Θα μπορούσε να είναι άνοιγμα στις αγορές, θα μπορούσε να είναι κατάρτιση σε ορισμένα συγκεκριμένα ζητήματα, πολιτιστική διαχείριση, πολιτιστική επιχειρηματικότητα, οτιδήποτε δούμε ότι χρειάζεται. Γιατί όλο αυτό δεν είναι one size fits all, είναι πολύ εξατομικευμένο και γίνεται μετά από συγκεκριμένη διάγνωση αναγκών. Άρα απευθύνονται σε εσάς και ελεύθεροι επαγγελματίες και εταιρείες όμως που έχουν να κάνουν με αυτό που είναι startup, ας πούμε, κάτι τέτοιο και ομάδες. Γεγονός. Οποιοδήποτε έχει από μια δημιουργική ιδέα απλά στο μυαλό του, στο χαρτί, μέχρι εταιρείες που ήδη λειτουργούν και είναι χρόνια στην αγορά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Εμείς. Και εγώ υπενθυμίζω ότι είστε στο περίπτερο 52, Mosaic Πολιτισμός και Δημιουργικότητα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Για μουσική, επιστήμη, για ταξίδια, για την παρέα, για θέατρο, διασκέδαση, για νέες κυκλοφορίες, κινηματογράφο, για συνεντεύξεις, για σαρδάμ, το περιβάλλον, για διαγωνισμούς, για ενημέρωση, για διάλογο. Τι είπατε? Λέω, για διάλογο. Για το πανεπιστήμιο. Ακούς APFM. Εδώ, ακούς τα πάντα.